Γεια σας, καλησπέρα. Λοιπόν, με τον Πέτρο να διαβάσω τα δύο κείμενα από τον Επίλογο. Πρώτο είναι το σπίτι. Έχει ένα σπίτι που συνεχώς περιφέρεται. Άλλες φορές ανηφορίζει και άλλες κατρακυλάει. Στο τέλος γίνεται σκόνη. Ζει σε δωμάτια που όλη την ώρα αλλάζουν χρώματα. Είναι χτισμένα σύμφωνα με το αξίωμα των διαφωνιών. Το επισκέπτομαι καθημερινά. Μερικές φορές αναρωτιέμαι. Περνάει από το νου μου ότι είμαι εγώ, εκείνος που μένει σε αυτό το σπίτι, που συνεχώς περιφέρεται και αλλάζει σχήμα και χρώματα, σύμφωνα με το αξίωμα των διαφωνιών. Κάποιες μέρες κλαίμε μαζί. Άλλες φορές παθαίνουμε νευρικές κρίσεις. Και άλλοτε, με ιστερικά γέλια, βγαίνουμε στον κήπο και κουρεύουμε τον καζόν. Και όταν αυτό το σπίτι σωριάζεται πάνω μου ολόκληρο, δίχως καθόλου στυλ, με έναν τρόπο βάρβαρο, τότε φεύγω. Τους παρατώ και τους δυο. Τα αφήνω όλα πίσω. Όμως πάντα επιστρέφω. Όπως εκείνος συνεχίζει να στροβιλίζεται διαρκώς. Ακέραιο και ταυτόχρονα ερυπωμένο. Κάποτε θα σταθώ όρθιος, μπροστά του. Κανείς δεν μπορεί να ζει μονίμως, παραδομένος. Και συμπαγής, δυνατός, με τα τούβλα και τις πέτρες του. Θα ξεκινήσω τον μεγάλο πόλεμο ενάντια στο μεγάλο χάος. Ναι, έτσι δεν θα χρειαστεί να γυρίσω ποτέ πάλι πίσω. Έτσι θα μου δοθεί άφεση αμαρτιών. Σε αυτό το σπίτι. Από αυτό το σπίτι. Γι' αυτό το σπίτι. Έρμεο των κυμάτων, που άλλοτε θυμίζει Ιωβιλέο και άλλοτε προθάλαμα ενός γραφείου τελετών. Από άκρη σε άκρη. Το ονειρευτήκαμε. Περιμέναμε τόσο καιρό μήπως και έρθει. Μα δεν φάνηκε. Ακόμα τίποτα δεν το προμηνύει. Πάντοτε κάτι το υπονομεύει. Ίσως να υπάρχει κάποιος λόγος γι' αυτό, που ποτέ δεν ταυτίζεται και συμπορεύεται με όλους και όλα, σε ομόκεντρους κύκλους, πλάι-πλάι. Πάνε και έρχονται. Στροβιλίζονται μέσα σε χαρά ή μέσα στη λύπη, σαν κυβωτός που παρασύρθηκε, σαν μια μέρα που χάθηκε, μέσα σε μια άλλη. Όλα δείχνουν πως αυτό είναι σωστό. Έτσι πρέπει. Μέσα στη στάχη, να εναποθέτονται οι πανάρχαιοι οι νόμοι. Πότε αρχή, πότε τέλος, στο διηνεκές. Από άκρη σε άκρη να απομένουμε και να υπομένουμε.